δύσκολο παιχνίδι για τη σειρά των αγώνων που είναι μέχρι τέλος του πρωταθλήματος. Με την ομάδα μας να είναι κάτω από τη γραμμή. Σήμερα δώσαμε έναν αγώνα που σε σχέση με τα προηγούμενα παιχνίδια, μη τι άλλο, υπήρξε μια πολύ καλύτερη παρουσία στον αγωνιστικό χώρο. Σε ένα γήπεδο που δεν μπορούσε να βοηθήσει για ένα παιχνίδι ίσως καλύτερο και με μια ομάδα η οποία διακρίνεται πάρα πολύ στο ψηλό παιχνίδι, έχει μάθει να παίζει έτσι και εκμεταλλεύεται τα πλεονεκτήματά της και καλά κάνει γι' αυτό. Κατάφερε να πετύχει ένα τέρμα σε μια στιγμή που ένα εξαιρετικό τέρμα βέβαια, που μας υποχρέωνε πλέον να κυνηγήσουμε το σκορ. Δεύτερο ημίχρονο, παίζουμε με παίχτη παραπάνω για μεγάλο διάστημα. Προσπαθήσαμε να γεμίσουμε την περιοχή με ποδοσφαιριστές και ιδιαίτερα ψηλά παιδιά. Παρ' όλα αυτά, μία-δύο φάσεις που γίνανε, έγιναν και δύο κλασικές μόνοι μας με τον θεματοφύλακα, δεν καταφέραμε να πετύχουμε τουλάχιστον τον κόλπο της οφάρσης, που πιστεύω θα ήταν πολύ δίκαιο για το σημερινό παιχνίδι. Τα προβλήματα που παρουσιάστηκαν από την αποστολή μας εχθές από την Αθήνα και η έλλειψη δυνατοτήτων σε θέσεις ποδοσφαιριστών με αυτά που μας έδωσαν τα πρώτα τραυματισμών και αρρώστιας στο ξενοδοχείο, χρησιμοποιήθηκαν παίχτες σε θέσεις που οφείλω να τους ευχαριστήσω που αγωνίστηκαν στο σημερινό παιχνίδι. Ένα παιχνίδι ακόμα χάθηκε που κάνει εξαιρετικά δύσκολη τη συνέχεια, χωρίς βέβαια να υπάρχει πάντα να υπάρχει δυνατότητα για αντιστροφή. Γιατί γι' αυτό προσπαθούμε και αυτό θα προσπαθήσουμε. Δεν έχουμε διάλογο.